Έχει τα πόδια. Δεν χαμογελάει. Όχι, το είδα. Δεν χαμογελάει. Δεν χαμογελάω για τη φωτογραφία ηλίθεια. Γελάω με τη βάση γιατί σε παρακαλώ σε οικετεύω. Είχε φάει το πολύ, έχω το κεφάλι μου. Αυτό δεν είναι βίντεο. Όχι, δεν έχει, δεν έχει. Έχω το Βάσια, κεφάλι. δεν Άσε, δεν έχει. Ρε το καριόλικο. Το πούστικο καλά λέω να πεθάνουν όλα. Εντάξει, εντάξει, δεν είναι τίποτα. Αφού δεν πήγε στα μαλλιά σου είσαι τυχερή. Σαν σοκολάτα. Θα σου γίνει έπρεπο τώρα. Παιδιά δεν μπορώ, δεν μπορώ. Έχω στα μαλλιά μου. Όχι, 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 όχι. Να σου πω κάτι, σταματάς λίγο αυτό το πράγμα τώρα. Αυτή λες ότι είναι κρίση. Κόψε, άστε τώρα. Έλα. Θα την πιάσει τέτοιο, άστε. Δεν έχεις τα μαλλιά, σταμάτα. Εγώ έχω, κοίτα με λίγο ολόκληρη. Για γύρνα από πίσω στην μπλούζα νομίζω από Ένα πίσω. ήτανε. Πόσο να Μην βγάλει. τραβάς κι εσύ. Πόσο να βγάλει, λέει μαλάκα. Τι ήταν αυτό, τι έφαγε. Πρώτη φορά Καλύτερα να να μην βλέπω τέτοια ξέρεις. υφή, Η εμπειρία σου λέει ότι έχεις πάρα πολύ λίγο. Εγώ έχω δει να είναι πιο... Έχει χέσει περισσότερο. Πιο πηχτά. Πιο ωραία. Τρυποκάρι. Σαν ευκύλια είναι Κάτσε συνήθως. παιδί μου. Φλάκι, υγρό. Κάτσω. Γεια σου. Θα κάτσεις μαζί μας.